Γεια σας φίλοι μου, εδώ είμαι πάλι. Λοιπόν, ήρθε αυτό το ωραίο κομψοτεχνηματάκι από το εργαστήριο και είπα να σας το δείξω. Δεν είναι γλύκα. Είναι ένα παιδικό σακιδιάκι. Αυτό το έκανε μια γιαγιά για την εγγονούλα της. Λοιπόν, τι χρησιμοποιεί? Είναι πολύ απλά τα υλικά. Είναι ένας πάτος μικρούλης, 20. Είναι δύο νηματάκια γιατί το ένα δεν έφτανε, οπότε χρειάστηκε και δεύτερο. Είναι ένα κουμπωματάκι και μετά πήγε στο εργαστήριο. Αυτό υπάρχει βέβαια και σε εμάς, είναι σετ παιδικού σακιδίου, έτσι. Δηλαδή υπάρχει το καπάκι με αυτά όλα τα πραγματάκια, με τρυπούλες εδώ, για όσες κυρίες δεν θα μπορέσουν να μας στείλουν, να τις στείλουμε στο εργαστήριο, με τρυπούλες εδώ το οποίο ράβεται, έτσι, και τα χερουλάκια, τα οποία φυσικά μπαίνουν με κρικάκια μετά, δεν μπαίνει γαζωτό, έτσι. Λοιπόν, βάλαμε το σετάκι αυτό από πάνω, κορδονάκι, και μέσα είναι ωραίο, περιποιημένο, έχει κλασικά το θικάκι του, να το, όπως κάνουμε σε όλα τα σακιδιάκια, έτσι. Είναι πάρα πολύ περιποιημένο. Λοιπόν, εγώ σαν έμπνευση σας το έδειξα. Εάν θέλετε μπορείτε να παραγγείλετε το kit το παιδικό, υπάρχει στα βασικά χρώματα φυσικά, και ο πάτος υπάρχει, και το κουμπωματάκι υπάρχει, και υπάρχουν και πάρα πολύ ωραία κουμπωματάκια. Άμα μπείτε στο site θα βρείτε και άλλα κουμπώματα, μπορεί να θέλετε να βάλετε κάτι άλλο, έτσι. Αν και αυτά τα κουμπωματάκια, τα σχολικά που λέω εγώ, έχει και λίγο πιο μικρούλι και λίγο πιο μεγάλο, είναι πολύ βολικά για τα παιδάκια. Γι' αυτό τα λένε και σχολικά. Τσακ τσακ, άνοιξε, έκλεισε. Λοιπόν, αυτά να το... Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε, έχετε μάθει πια, εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι, θα μας βρείτε στα social media, TikTok, Instagram, Facebook, θα μπείτε και στο site μας, να δείτε τα υλικά, όλα είναι έτοιμα. Υπάρχουν πολύ ωραία και kit από τσάντες που έχουμε κάνει, από πλεκτά που έχουμε κάνει, θα βρείτε πάρα πολύ ωραία πραγματάκια και όλα τους τα υλικά, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να προσεχείτε τον εαυτό σας, να είμαστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.